φοβόμασταν καν να ρωτήσουμε τους καθηγητές μας. Είχε έρθει κάποιος διάσημος επιστήμονας το εξωτερικό, μας μίλησε. Ήθελα να τον ρωτήσω το τρίπο μου. Και αφού έφυγε, τι πήγα να κάνω, επειδή είχα και εγώ τα όνειρα να σπουδάσω, πήγα στον πίνακα γιατί γράφω με κοιμωλίες και έξισε λίγο την κοιμωλία, να μείνει στο δάχτυλό μου αυτό που είχε γράψει αυτός. Εκ των υστέρων κατάλαβα ότι με τα χρόνια όλα γίνονται αρκεί να φέρνει. Ξεκινάμε. Αυτό ήταν μέρος της ανθρώπινης νοημοσύνης. Συνήθως, θα έλεγα ότι ο κανόνας σε όλες τις ομιλίες που γίνονται τώρα για την τεχνική νοημοσύνη και όλα αυτά, αρχίζουμε και μιλάμε για τις κοινωνικές προεκτάσεις, τις ηθικές αξίες, όλα αυτά. Οκ. Εγώ όμως δεν θέλω να σας μιλήσω για αυτά. Θα ήθελα να πούμε μερικά πράγματα για να δούμε τις πολύ βασικές αρχές που βλέπουν αυτά τα πράγματα, που είναι πολλές αρχές. Και αφού τελειώσουμε, έχω μια λίστα ερωτημάτων που άπτονται των βασικών αυτών των βασικών ερωτημάτων, συγγνώμη, τα μπέρδεψα τώρα, Ούγαρα έρχεται μόνο. Έχω μια λίστα ερωτημάτων βασικών σε σχέση με τις κοινωνικές επιδράσεις της τεχνητής νοημοσύνης, ηθικές περιπτώσεις, ζητήματα, έτσι, δηλαδή όλα αυτά θα πρέπει να συζητηθούμε και θα ήθελα πάρα πολύ να με ρωτήσετε, γιατί τώρα δεν υπάρχει κοιμωλία να την ζήσετε και ούτε έχουμε χούντα, άρα είμαστε ελεύθεροι να ρωτάτε, ότι έχω μάθει ρωτώντας. Εντάξει, είναι μερικοί που είναι πολύ έξυπνοι, τα μαθαίνουν μόνοι τους. Εγώ ήθελα κάποιον να ρωτάω κάτι. Λοιπόν, άρα σήμερα θα μιλήσουμε για μια μικρή ιστορία για τη μηχανική μάθηση. Πολύ σύντομη. Βλέπετε, τα κουμπιά δεν μπορούμε να τα πάμε. Τι γίνεται εδώ, με τη τεχνολογία είναι το άλλο. Στο λάπτο, μήπως. Αυτό είναι. Δεν θα πάω. Πού πατάει. Μήπως πως το άλλο. Αλλιώς θα το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, το Γαλιλαίο τώρα ξέρετε, έτσι, όχι προσωπικά, εννοώ τον έχετε ακούσει. Ο Γαλιλαίος τι είχε κάνει, πέταξε την μπάλα από ό,τι λέμε, έτσι κάτω, δεν είναι και πολύ σίγουρο αυτό το πράγμα, αλλά έτσι είναι η παράδοση και όταν μας αρέσει κάτι από τις παραδόσεις τις κρατάμε, έτσι, γιατί όχι. Και ουσιαστικά τι έφτιαξε ένα νόμο. Το ύψος λέει, το ξέρετε αυτό, το έχετε κάνει στη φυσική, είναι η ευκή ταχύτητα, δεύτερο γάμματα, περίπου 5 τάφ τετράγωνο. Τι είναι αυτό εδώ? Το είναι ένας γενικός νόμος. Μια ερμηνεία, μια προσπάθεια ερμηνείας των νόμων της φύσης. Τι σημαίνει γενικότητα? Σημαίνει ότι πλέον, για να δεν χρειάζεται κάθε φορά να πετάς την μπάλα και να πηγαίνεις που βρίσκεται, εάν ξέρεις αυτή την εξίσωση, εντάξει, βάζεις το χρόνο από τη τιμή και βρίσκεις το ύψος. Αυτό σημαίνει γενίκευση. Και κάθε τι σε αυτή την εξίσωση έχει μια φυσική ερμηνεία. Ταχύτητα, επιτάχυνση, χρόνος. Εντάξει. Ξέρουμε τι είναι όλα αυτά τα πράγματα. Επίσης, στην ανθρώπινη νοημοσύνη όλα αυτά έχουν και μία κατανόηση που αφορά τις εμπειρίες μας μέσα στον κόσμο. Όλοι μας και μαθηματικά να μην ξέρεις, ξέρεις την ταχύτητα, ξέρεις την επιτάχυνση, ξέρεις την αφορά. Σωστά. Άρα αυτό προσπάθησε να κάνει ο πατέρας της φυσικής, ο Γαλιλαίος. Εάν δεν υπήρχε ο Γαλιλαίος, τι θα κάναμε? Θα χρησιμοποιούσα, λέω, μηχανική μάθηση, για να δούμε πώς θα το κάναμε με μηχανική μάθηση. Θα κάναμε ένα πείραμα και θα μετράγαμε. Στο χρόνο τόσο είναι σε αυτό το ύψος. Στο χρόνο τόσο είναι σε αυτό το ύψος. Στο χρόνο τόσο, έτσι, με μετρήσεις. Με ένα χρονόμετρο και με ένα μέτρο. Τι είναι αυτά?
τα δεδομένα μας, είδες που λέτε, χρειάζεται δεδομένα για να μάθουμε, αυτά είναι δεδομένα. Οι μετρήσεις μας. Η εμπειρία μας δηλαδή από τον έξω κόσμο. Από τον πραγματικό κόσμο. Για να τα βάλουμε αυτά. Ύψος, συγγνώμη για τα εγγλέζικα, μου ξέφυγε. Ύψος, χρόνος. Εδώ τι είναι? Είναι οι τιμές των δεδομένων μας. Εντάξει, στον χρόνο τάδε ήταν σε αυτό το ύψος, στον χρόνο τάδε ήταν σε αυτό το ύψος. Σωστά? Άρα έχουμε μια οπτική καταγραφή των δεδομένων. Μάλιστα. Είναι χρήσιμο αυτό? Και ναι και όχι. Όπως είναι δεν είναι χρήσιμο. Γιατί μας λέει ότι στον χρόνο αυτό είναι αυτό εδώ. Πότε θα γινόταν χρήσιμο? Αν αυτά τα δεδομένα θα μπορούσαμε να βρούμε έναν τρόπο να γενικεύουν. Έτσι. Θα μπορούσαμε δηλαδή να πάμε στη χρονική αυτή στιγμή που δεν έχουμε μέτρηση και να μπορούσαμε να δούμε σε τι ύψος θα ήταν. Σωστά? Λογικό δεν είναι αυτό? Αχ, θα μάθω το δάχτυλό μου να δουλεύει. Τράβηξα μια γραμμή, το χέρι την έκανε, επίτηδες με το χέρι. Τώρα είναι χρήσιμα τα δεδομένα. Γιατί έχουμε αυτά τα δεδομένα, αλλά τώρα λέω, στο χρονικό στιγμή αυτή, που σε ποιο ύψος θα είναι, πάω στην καμπύλη εδώ, σωστά? Το ξέρετε, το καταλαβαίνετε όλοι. Αυτό είναι. Αυτό κάνει η μηχανική μάθηση. Βέβαια τώρα, αν δεν τράβα μια γραμμή, με το χέρι τώρα, εντάξει. Να τρέμει και το χέρι σου, άμα σε χέρος, η γραμμή είναι χειρότερη. Άρα, πώς μπορούμε να τραβήξουμε γραμμές? Είναι να υιοθετήσουμε ένα μαθητικό μοντέλο. Δηλαδή, κάθε γραμμή, τι είναι? Είναι μια εξίσωση η οποία έχει μια αντιστοίχηση με μια γραμμή, μια επιφάνεια ή όπως λέμε στις πολλές διαστάσεις, γιατί τώρα δουλεύουμε σε διαστάσεις, όχι δύο διαστάσεις, μία-δύο, αλλά σε διαστάσεις πολλών εκατομμυρίων. Άρα δεν έχουμε και οπτική εμπειρία των δεδομένων μας. Για να δούμε τι θα κάναμε εδώ. Ξέρουμε ότι το πραγματικό μοντέλο, στην περίπτωση αυτή, ότι είναι αυτό εδώ, έτσι. Αλλά βασικά δεν το ξέρουμε. Υπάρχει κάποιο μοντέλο, αλλά δεν το ξέρουμε. Το μόνο που ξέρουμε είναι τα δεδομένα. Αυτό ποιος το ξέρει? Στην περίπτωση αυτή την ήξερε ο Γαλιλαίος, αν δεν είπε του Γαλιλαίου δεν το ξέραμε. Άρα τι κάνουμε? Υποθέτουμε, υιοθετούμε ένα μοντέλο. Εδώ βάλε ένα απλό μοντέλο. Βλέπετε, τα μαθηματικά είναι πίσω από τη μηχανική μάθηση. Τι είναι αυτό το μοντέλο? Ένα πολυώνυμο. Εκ του βαθμού. Σωστά. Αλλά δεν ξέρουμε τους συντελεστές του. Τα κόκκινα δεν τα ξέρουμε. Γιατί ανάλογα την τιμή που έχουμε, θα έχουμε και μία άλλη καμπύλη. Ωραία. Να, μία καμπύλη. Αυτή είναι η ιδανική καμπύλη. Αλλά δεν την ξέρουμε. Ξέρουμε μόνο τη δεδομένα. Άρα τι κάνουμε? Αυτό το μοντέλο, να μια καμπύλη. Αυτή η καμπύλη είναι καλή? Όχι. Γιατί εδώ είναι καλούτσικια, έτσι. Δεν χρειάζεται να ξέρεις μαθηματικά. Αν πας στο σούπερ μάρκετ να αγοράσεις μια καμπύλη, δεν την αγοράσεις αυτή. Ναι. Γιατί? Εντάξει εδώ, αλλά εδώ είναι τελείως έξω. Δηλαδή γιατί είναι τελείως έξω? Διότι οι διαφορές των τιμών που μου δίνει αυτή η καμπύλη από τα δεδομένα μου είναι μεγάλη. Άρα τα λάθη που κάνει πάνω στα δεδομένα είναι μεγάλα, άρα είναι κακή καμπύλη. Για να αλλάξω το μοντέλο, το έκανα τετάρτου βαθμού. Να μια καμπύλη. Κάπως καλύτερη είναι αυτή εδώ. Αλλά κοίταξε τι γίνεται εδώ. Για να αλλάξω το μοντέλο, εδώ που το έκανα τετραγωνικό μοντέλο, συμπίπτει ειδικά, διότι θα μπορέσω να βρω αυτούς τους συντελεστές, ούτως ώστε στα σημεία αυτά να έχω σύμπτωση στα δεδομένα μου. Ουσιαστικά αυτό θα είναι 0, αυτό θα είναι 0 και αυτό θα είναι περίπου στο 5. Αυτό λοιπόν κάνει μία κατηγορία μεγάλη της μηχανικής μάθησης. Έχει τα δεδομένα και προσπαθεί να πάρει ένα μοντέλο έτσι ώστε να κάνει παρεμβολή, όπως λέμε, στα δεδομένα. Τώρα, ωραία τα πράγματα, γιατί έχω μια γενίκευση. Δεν ξέρω βέβαια τη φυσική ερμηνεία
των συντελεστών. Προηγουμένως το ήξερα, ήταν επιτάχυση, τώρα δεν είναι φυσική ερμηνεία. Είναι αυτό που λέμε ότι τα μοντέλα της μηχανικής μάθησης δεν είναι ερμηνεύσιμα, δεν ξέρουμε ακριβώς ποια είναι η φυσική ερμηνεία των παραμέτρων που τα περιγράφουν σε σχέση με τους γενικούς νόμους της φυσικής, που είναι σημαντικό να ξέρουμε. Και επομένως τώρα έχουμε ένα μοντέλο, βρίσκουμε αυτές τις τιμές της άγνωσης ώστε το λάθος μεταξύ των προβλέψεων που κάνω και τα δεδομένα να είναι ελάχιστο με κάποιο τρόπο και τέλειωσε. Καταλάβαμε αυτό? Βέβαια, αυτή η μέθοδος λέγεται και μέθοδος παλινδρόμησης, είναι ένα μοντέλο πρόβλεψης. Παίρνουμε τα δεδομένα μας, επιλέγουμε ένα κατάλληλο μαθηματικό μοντέλο, ακριβώς αυτό κάνουν και τα νευρονικά δίκτυα, θα δούμε πώς το κάνουν. Αυτό κάνουν. Το πρόβλημα είναι το ίδιο. Πολύ απλό, γνωστό κάποιους αιώνες. Επιλέγουμε τις άγνωστες παραμέτρους του μοντέλου μου, τα κόκκινα δηλαδή, και αυτή είναι η διαδικασία πώς, ούτως ώστε τα λάθη που κάνει το μοντέλο στις στιγμές που έχουμε μετρήσεις, σε σχέση με τις μετρήσεις μας, να είναι ελάχιστο. Αυτό είναι που λέμε εκμάθηση. Αυτό είναι που λέμε ότι το μοντέλο μου λέει μαθαίνει. Τι μαθαίνει? Ένα μαθηματικό μοντέλο, ούτως ώστε τα λάθη σε σχέση με τα δεδομένα, το μαθηματικό μοντέλο, τα λάθη μου να είναι ελάχιστα. Αυτή είναι η διαδικασία εκμάθησης. Όταν έχουμε το μοντέλο, στη συνέχεια μπορούμε να κάνουμε προβλέψεις. Και τα μοντέλα κάνουν προβλέψεις. Καμία ερώτηση σε αυτό? Παρακαλώ. Πρόβλεψη. Πολύ καλή ερώτηση. Δικό μου το λάθος έπρεπε να το κάνω. Πρόβλεψη σημαίνει ξέρουμε τα δεδομένα, ναι. Πρόβλεψη σημαίνει τώρα θα έρθεις εσύ και θα μου πεις αυτή τη χρονική στιγμή σε ποιο ύψος θα είναι? Προβλέπω. Γιατί προβλέπω? Διότι ποτέ το μοντέλο μου δεν είναι ακριβές. Και γι' αυτό λέγεται πρόβλεψη. Πάντοτε έχω πιθανότητα λάθος. Σωστά? Αυτό εννοώ πρόβλεψη. Πολύ καλή ερώτηση. Έρετε, σηκώνει τα χέρια σας. Αυτό είναι μία κατηγορία προβλημάτων που είναι γνωστή ως παλινδρόμηση εις πρόβλεψη. Υπάρχει και μια άλλη μεγάλη κατηγορία προβλημάτων που διαπραγματεύεται η τεχνητή νοημοσύνη ή όπως λέμε μηχανική μάθηση. Το προηγούμενο ήταν η πρόβλεψη. Έχοντας από τα δεδομένα να προβλέπουμε τις τιμές εκεί που δεν έχουμε δεδομένα. Αυτή είναι η ταξινόμηση. Ένα απλό παράδειγμα. Τι έχουμε στη φωτογραφία? Γάτες και σκύλους. Να δίνουμε στη μηχανή μια φωτογραφία που δεν ξέρουμε τι απεικονίζει και η μηχανή να μας λέει γάτα ή σκύλος. Βέβαια αυτό γενικεύεται, εντάξει, σε πολλά πράγματα. Μπορεί να σε έναν χώρο να υπάρχουν 1000 εργαζόμενοι, να βγαίνει η φωτογραφία και η φωτογραφία να αναγνωρίσει ότι οι εργαζόμενοι είναι ο τάδε ή η τάδε και να ανοίγει η πόρτα. Άρα τώρα αυτό είναι ένα απλό παράδειγμα. Για να δούμε τι είναι. Πάλι ένα μαθηματικό μοντέλο κάνουμε και πάλι μια γραμμή, μια επιφάνεια θέλουμε να ζωγραφίσουμε στον χώρο μας. Προηγουμένως τη ζωγραφίσαμε έτσι ώστε να κάνουμε πρόβλεψη. Εδώ πώς θα τη ζωγραφίσουμε? Πρέπει να επιλέξουμε τα λεγόμενα χαρακτηριστικά. Τι είναι αυτό που χαρακτηρίζει τη διαφορά μιας γάτας και ένα σκύλου? Όταν βλέπουμε ένα σκύλο και μια γάτα, όλοι μας εκτός αν έχουν κάτι σκυλάκια που μοιάζουν σαν γατάκια, ξέρουμε. Λέω τώρα, είναι το μήκος του σώματος, συνήθως τα σκυλιά είναι μεγαλύτερα και το μήκος του κεφαλιού. Λέω, έτσι είναι πολύ περισσότερα πράγματα, αλλά για να το κρατήσουμε. Άρα αυτά είναι τα χαρακτηριστικά που μετρούμε, γιατί μπορείς να μετρήσεις τι μήκος έχει και το κεφάλι και αυτό μπορεί να το κάνει και εύκολα η υπολογιστής. Άμα του δώσεις μια εικόνα,
μπορεί να βρει πού είναι το κεφάλι, πού είναι το σώμα, να τα μετρήσει, δεν ξέρεις αυτά, τα ξέρετε καλύτερα από μένα, και να βγάλει, έχοντας, είναι κάποιες τιμές εδώ σε σαντιμέτρα, Χ2 λέω και Χ1. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά. Τι σημαίνει, είναι αυτά που χαρακτηρίζουν τις διαφορές που διαφοροποιεί το σκύλο από τη γάτα. Αυτά είτε μπορεί να τα μάθουμε σήμερα από μόνα τους, ή στα πιο παλιά συστήματα τα έδινε ο άνθρωπος, έλεγε. Το άλλο παράδειγμα, όπως με τους γιατρούς όταν συνεργαζόμαστε, να διακρίνει στη φωτογραφία ένας όγκος είναι κακοήθης ή καλοήθης. Ρωτάγαμε τους γιατρούς, τι βλέπεις εσύ, και μας έλεγε βλέπω αυτό, βλέπω το άλλο, βλέπω το άλλο. Αυτά ήταν τα χαρακτηριστικά. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ. Μας δίνουν χιλιάδες εικόνες και στην πραγματικότητα σε όλα αυτά τα συστήματα έχουμε χιλιάδες γάτες και χιλιάδες σκύλους. Για κάθε, στη διαδικασία της εκπαίδευσης. Και τι κάνουμε, για κάθε εικόνα, η κάθε εικόνα αντιστοιχεί σε ένα σημείο. Γιατί, διότι κάθε εικόνα έχει ένα μήκος στο σώμα και ένα μήκος στο κεφάλι, άρα ανήκει σε ένα σημείο στο δυσδιάστατο χώρο. Και βλέπετε τώρα εδώ ότι τα πράσινα είναι κυρίως τα σκυλιά. Γιατί έχουν μεγαλύτερες τιμές και στο σώμα, τα πράσινα, και μεγαλύτερες τιμές στο κεφάλι. Τα γατιά είναι προς τα κάτω, έτσι, γιατί έχουν μικρότερες τιμές στο σώμα, είναι προς τα εδώ και μικρότερες εδώ. Άρα αυτό μπορεί να το δει ο υπολογιστής. Πώς εμείς μπορούμε να ξεχωρίζουμε τώρα? Αν πηγαίνατε στο σούπερ μάρκετ, έτσι, αυτά είναι τα δεδομένα σας. Θέλουμε τώρα εμείς να βρούμε μια καμπύλη που να έχει από τη μια μεριά της τα πράσινα, που είναι η σκύλη, και από την άλλη μεριά τις γάτες. Αυτή η καμπύλη θα την αγοράζατε? Γιατί αυτή η καμπύλη από τη μια μεριά αφήνει τους σκύλους, αλλά από την άλλη μεριά αφήνει και πολλούς σκύλους και πολλούς γάτες. Αλλά δεν είναι καλή. Αυτή την καμπύλη θα την αγοράζατε? Όχι, γιατί ό,τι είναι πάνω από αυτή την καμπύλη είναι και γάτες και σκύλοι. Προσέξτε, στα μαθηματικά μπορεί να δείξει κανείς ότι αν βάλεις ένα σημείο που είναι πάνω από την καμπύλη, η συνάρτηση η αντίστοιχη είναι θετική, η συνάρτηση είναι αρνητική από κάτω. Παρακαλώ. Γιατί στην καμπύλη από κάτω πηγαίνει λίγο πιο ψηλά ενώ την έχει? Α, την έκανε τυχαία την καμπύλη. Αυτό λέω, πάτε στο σούπερ μάρκετ. Μια τυχαία. Αυτή θα σου έκανε αυτή η καμπύλη για να ξεχωρίσεις τις γάτες από τους σκύλους. Όχι βέβαια. Μπράβο, δηλαδή ναι, μεν εδώ πέρα από κάτω είναι όλες οι γάτες, αλλά από πάνω είναι και γάτες και σκύλοι. Δεν μπορεί να το ξεχωρίσεις μάλιστα. Για να δούμε αυτή. Α, αυτή την καμπύλη την αγοράζαμε. Ναι. Γιατί τα περισσότερα από τα δεδομένα μας που είναι σκυλιά είναι από πάνω και τα περισσότερα από τα γατιά είναι από κάτω. Θα κάναμε και κάποια λάθη, γιατί σου είπα, έχετε δει κάτι σκουλάκια που είναι σαν να τα κουρδίζεις. Αυτά μπερδεύονται, έχουν μικρό κεφάλι ή μπορεί να είναι και κάποια γατιά τεράστια, έτσι. Άρα πάντοτε οι μηχανές κάνουν λάθος. Πάντα. Άρα τώρα, στη διαδικασία της εκμάθησης αυτό κάνεις. Έχεις τα δεδομένα, που είναι η κλάση σου, και παίρνεις μια καμπύλη και προσπαθείς να τη βάλεις σε εκείνο το σημείο, ούτως ώστε από τη μια μεριά της καμπύλης να είναι η μία κλάση, άρα το μαθηματικό μοντέλο εκεί η τιμή του θα γίνεται θετική, γιατί όποιο σημείο είναι πάνω από την καμπύλη είναι θετικό και όποιο σημείο είναι κάτω από την καμπύλη είναι αρνητικό. Αυτό βγαίνει από τα μαθηματικά, αν δεν το ξέρετε μπορεί να το πιστέψετε. Ναι. Άρα αυτός είναι ο στόχος, αυτό κάνουμε κατά τη διαδικασία της εκμάθησης. Βρίσκουμε εκείνη την καμπύλη, ούτως ώστε τα λάθη, επειδή ξέρουμε τα δεδομένα, να είναι ελάχιστα. Εδώ πόσα λάθη θα μας κάνει αυτή η καμπύλη? Θα μας κάνει 1, 2, 3, 4, ναι. Ενώ αυτή η καμπύλη πόσα λάθη θα μας έκανε? Όλα αυτά. Αυτή η καμπύλη τι λάθη θα έκανε? Όλα αυτά, έτσι. Γιατί μας δίνουν μια φωτογραφία. Να την καμπύλη που ήταν προηγουμένως. Μετράμε
το σώμα, μετράμε το κεφάλι και αυτό θα αντιστοιχεί σε ένα σημείο. Στο χώρο, έτσι. Γιατί είναι ύψος, κεφάλι και ύψος. Δύο τιμές, χ2, χ1. Τι κάνουμε? Βάζουμε αυτό τις τιμές χ2, χ1 στο μοντέλο μας. Εάν είναι μεγαλύτερο του μηδενός, σημαίνει ότι αυτό είναι πάνω από την καμπύλη, άρα είναι σκύλος. Αν αυτό βγει αρνητικό, σημαίνει ότι αυτό το σημείο θα είναι κάτω από την καμπύλη, γιατί εμείς δεν ξέρουμε. Είναι αρνητικό και αποφασίζουμε ότι είναι γάτα. Αυτή είναι η διαδικασία της ταξινόμησης. Άρα και πάλι η μηχανική μάθηση τι κάνει? Όπως έχει τα δεδομένα, προσπαθεί πάλι να βρει ένα μοντέλο που να υλοποιεί μία γραμμή, μία επιφάνεια ή μία υπερεπιφάνεια, όπως λέμε στις πολλές διαστάσεις. Βεβαίως εδώ θα ήταν εύκολο, έτσι, όπως πήγα εγώ με το χέρι και την έφτιαξα. Όταν όμως είσαστε σε έναν χώρο κάποιων εκατομμυρίων, χρειάζεται κάποιο μοντέλο. Εντάξει, μαθηματικό, ούτως ώστε να μετράτε τα λάθη στην εκπαίδευση και μετά να χρησιμοποιείτε το μοντέλο. Αυτή τη στιγμή έχετε το μοντέλο, μετράτε τα χαρακτηριστικά. Εάν τα χαρακτηριστικά είναι πάνω από την καμπύλη, είναι γάτα, η σκύλος πώς είναι, κάτω. Αυτά βέβαια γενικεύονται για πολλές κλάσεις και για πολυδιάστατους χώρους. Αυτή όμως είναι η πεμπτουσία της μηχανικής μάθησης όσον αφορά την ταξινόμηση. Ναι. Ερωτήσεις. Παρακαλώ. Πιο δυνατά, γιατί ξέρεις δεν βάζω τα μαλλιά, δεν ακούγει καλά. Τη μεσαία που Με το χέρι την έβαλα. Ποια? Ενώ αν θέλουμε να τη φτιάξουμε γενικά. Θα σου πω. Πολύ καλή ερώτηση. Παίρνουν διαφορετικά μοντέλα. Εντάξει, παίρνουμε ένα μοντέλο. Πάμε πίσω. Να, ας πούμε, παίρνουμε ένα άλλο μοντέλο. Έστω ότι είναι αυτή η καμπύλη. Ναι, τη δοκιμάζουμε. Και δοκιμάζουμε πάνω στα δεδομένα πόσα λάθη θα κάνουμε. Γιατί ό,τι είναι πάνω από αυτή την καμπύλη το χαρακτηρίζει σκύλο. Άρα κοίταξε, όλα αυτά εδώ πέρα που είναι γάτες θα μας τα χαρακτηρίσει σαν σκύλο. Άρα είναι λάθη. Πόσα λάθη? 1, 2, 3, 4, πολλά. Άμα πάρουμε αυτή την καμπύλη, αυτή η καμπύλη θα μας χαρακτηρίζει σαν γάτες ότι είναι κάτω από την καμπύλη. Άρα πόσα λάθη θα κάνει? Γιατί τα δεδομένα ξέρουμε ποια είναι. Έχουμε άλλες εικόνες για γάτα και άλλα. Το ξέρουμε εκ των προτέρων. Αυτή είναι η διαδικασία της εκμάθησης. Ξέρεις τη λύση εκ των προτέρων. Πόσα λάθη θα έκανε? 1, 2, πάρα πολλά. Άρα δεν μου κάνει. Άρα τι κάνω? Αλλάζω την καμπύλη. Τι σημαίνει αλλάζω την καμπύλη? Αλλάζω τις παραμέτρους στα κόκκινα, ώστε να αλλάζει η θέση της καμπύλης και να την αναφέρω. Μόλις βρω την καμπύλη που μου δίνει τα λιγότερα λάθη, την κρατάω. Προσέξτε, βλέπετε, δεν υπάρχει λογική. Εσείς βλέπετε εδώ και τώρα. Οι μηχανές δοκιμάζουν, αλλά δεν είναι σωστή λύση. Μπαπ. Και αυτό μπορεί να είναι εκατομμύρια κύκλοι που κάνει μέχρι να μάθει τις παραμέτρους. Υπάρχει κάποιο στάνταρ κύκλος από τον οποίο ξεκινάμε ή κάθε φορά μπορεί Τυχαία. να είναι τυχαία? Οι μηχανές αυτές τυχαίνουν. Στα μαθηματικά μπορείς να ξεκινήσεις και να βρεις τη βέλτιστη λύση ξεκινώντας από τυχαίες τιμές. Άμα ξέρεις, ναι. Άρα τα μαθηματικά χρειάζονται. Αν είναι σημείο να τη δώσει πάνω στο Εκεί μπορείς να το ταξινομήσεις είτε σαν γάτα, αλλά η πιθανότητα να πέσει ένα σημείο ακριβώς πάνω είναι 0. Μαθηματικά είναι 0 η πιθανότητα. Στην πράξη είναι σχεδόν 0. Εντάξει, γιατί υπάρχουν λόγοι. Το καταλαβαίνεις. Η γραμμή στα μαθηματικά είναι τόσο λεπτή, που αν πάει σε ένα σημείο είναι επίσης τόσο λεπτό, που η πιθανότητα να πέσει πάνω είναι σχεδόν 0. Ναι, παρακαλώ. Η καμπύλη που θέλουμε που μας κάνει τη δουλειά, τη βρίσκουμε στη τύχη, δοκιμάζοντας πολλές. Δοκιμάζουμε διαφορετικά μοντέλα. Στην αρχή μπορούμε να ξεκινήσουμε με ένα πολυώνυμο. Με πρώτου βαθμού, δευτέρου βαθμού, τρίτου βαθμού. Κατάλαβα. Ή τώρα τι κάνουμε, ξεκινούμε με ένα άλλο μοντέλο. Ποιο είναι αυτό το μοντέλο? Το νευρονικό δίκτυο. Το οποίο είναι άλλο ένα μοντέλο που μας κάνει αυτή τη δουλειά. Και θα το δούμε εδώ.
Εντάξει. Διότι κάθε μοντέλο υλοποιεί κάποιες συναντήσεις. Άμα πάρεις ένα γραμμικό μοντέλο, είναι πολύ μικρό. Άμα πάρεις ένα δευτέρου βαθμού, η κλάση που μπορείς να το... είναι μεγαλύτερη. Γιατί η γραμμή είναι μέρος του τετραγώνου, έτσι. Άμα βάλεις 0,0, άμα μηδενίσεις το συντελεστή του τετραγωνικού όρου, παίρνεις τη γραμμή, άρα έχει μεγαλύτερη κλάση. Άμα πάρεις πολυώνυμο τρίτου βαθμού, έχεις ακόμη μεγαλύτερη κλάση. Άρα αυτό που θέλεις είναι να πάρεις μοντέλα που μπορεί να υλοποιήσεις μια μεγάλη κλάση γραμμών ή επιφανειών. Εντάξει. Ιδανικά, θεωρητικά, και ένα πολυώνυμο πολύ μεγάλου βαθμού θα μπορούσε να ιστολοποιήσει, αλλά θα πρέπει να είναι τόσο πολύ μεγάλου βαθμού που θα έχει τόσους πολλούς μεγάλους συντελεστές που θα χρειάζεσαι πάρα πολλά δεδομένα και δεν μπορείς να τα υλοποιήσεις στην πράξη. Και γι' αυτό πας σε κάποια άλλα μοντέλα που είναι τα νευρονικά δίκτυα και θα το δούμε τώρα. Αλλά και τα νευρονικά δίκτυα αυτά υλοποιούν. Απλώς σου κάνουν πιο πολύπλοκες καμπύλες. Η πεμπτουσία του προβλήματος είναι αυτή, δεν είναι άλλη. Σαφές? Να πω κάτι. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ξανά ευχαριστώ. Λοιπόν, όπως παρατηρήσατε, ο ομιλητής λέει συνέχεια για πολυώνυμα. Δεν μίλησε για καμπύλες ή μήτωνα λογαρίθμους, εκθετικές και τίποτα τετραγωνικές ρίζες. Γιατί? Έχετε σκεφτεί γιατί λέμε στη μηχανική μάθηση και όλα αυτά είναι πολυωνυμικά? Γιατί στους υπολογιστές? Ναι. Πώς? Είναι πραγματικά δεδομένα. Ναι, χρησιμοποιούμε πολυώνυμα. Ναι. Δεν έχουν πεδίο, ενώ ας πούμε το πεδίο ορισμού είναι άλλο τα... Γιατί? Το πεδίο του ορισμού είναι άλλο τα άργα. Δεν άκουσα. Το πεδίο του ορισμού είναι άλλο τα... Όχι, αυτό δεν νομίζω ότι είναι. Όχι. Ο υπολογιστής δεν ξέρει να υπολογίσει τίποτα άλλο εκτός από πολυώνυμα. Δεν ξέρει. Όταν θέλουμε να πάρουμε, ας πούμε, το ημίτονο του 0,1 μοίρες, τι κάνουμε? Προσεγγίζουμε τη συνάρτηση του ημιτόνου, αυτή που ξέρετε, με πολυώνυμα. Και μας δίνει μια τιμή και εμείς είμαστε ευχαριστημένοι. Δηλαδή αυτό που σας δίνει ο υπολογιστής σας ή ακόμη και το κομπιουτεράκι σας στο κινητό σας, στην εκθετική ή τετραγωνικές ρίζες, είναι πολυωνυμικά προσεγγίσεις. Ο υπολογιστής δεν ξέρει τίποτα άλλο, παιδιά. Ένα πολλαπλασιασμό ξέρει και μια πρόσθεση, δεν ξέρει τίποτα άλλο. Προσεγγίζουμε πολυωνυμικά, με πολυώνυμα, όλες αυτές τις περίπλοκες συναρτήσεις και κάνουμε τη δουλειά μας πρακτικά καθημερινά. Εντάξει, γι' αυτό είναι όλα, είναι πολυώνυμα, ψάχνουμε πολυώνυμα. Μάλιστα. Το οποίο στηρίζεται στην προσέγγιση των συνεχών συναντήσεων πολυώνυμα. Επειδή ρωτάνε μπαίνοντας μέσα πού τα χρησιμοποιούμε όλα αυτά που έχουν εφαρμογές. Πολλές φορές στο ανάλογο δεν φαίνονται οι εφαρμογές. Όχι, δεν φαίνονται. Βρίσκονται αυτά τα θεωρήματα αρχαιοτάτων. Ναι, είναι από αρχαιοτάτων. Πολυώνυμα. Δηλαδή προσεγγίζουν τη συνάρτηση αυτή την ιδεατή που κανείς δεν την έχει δει το ημίτονο του 0,1 μοίρες, δεν την έχει δει, δεν ξέρουμε πόσο είναι, αλλά το προσεγγίζουμε με ένα πολυώνυμα. Όπως προσεγγίζουμε το π με ένα πολυώνυμα. Μια που το έθιξε η κυρία Δάλα, ουσιαστικά μιλάμε για να δείξουμε. Για να πάρουμε, η γραμμή τι είναι? Ένα πολυώνυμο α συν α1 τε. Εντάξει, γραμμικό. Η κλάση όμως των τετραγωνικών πολυωνύμων είναι μεγαλύτερη. Σωστά? Γιατί περιέχει τη γραμμή, άμα βάλεις α2, 0. Άμα βάλεις τρίτου, ακόμη μεγαλύτερη. Αλλά και τόσο πιο πολύπλοκες οι συναρτήσεις. Εντάξει. Θα δούμε τώρα ότι ουσιαστικά με τα νευρονικά δίκτυα μπορούμε να παράγουμε μεγάλες κλάσεις συναρτήσεων, ώστε να μπορείς, παίζοντας με τις παραμέτρους, να βρεις πια πολλές πολύπλοκες επιφάνειες. Αλλά αυτό κάνουν τα νευρονικά δίκτυα, πως παίρνουν κάποια επιφάνεια και προσπαθούν να την ταιριάξουν έτσι ώστε να διαφοροποιούν τη γάτα από το σκύλο. Βέβαια, τα χαρακτηριστικά αυτά, είχαμε δύο χαρακτηριστικά, το κεφάλι και το σώμα.
στην πράξη μπορούμε να έχουμε εκατομμύρια χαρακτηριστικά για πολύπλοκα προβλήματα, έτσι, χιλιάδες, δηλαδή για να διαχωρίσουμε αν ένας όγκος είναι μια εικόνα, αν ένας όγκος είναι κακοήθης ή καλοήθης, δεν έχουμε δύο χαρακτηριστικά, έχουμε πάρα πολλά χαρακτηριστικά, εντάξει. Επομένως δουλεύουμε σε μεγάλους χώρους και επομένως εκεί πέρα δεν μιλάμε για γραμμές αλλά σε επιφάνειες και πάνω απ' όλα δεν έχουμε οπτική αναπαράσταση του χώρου. Επομένως πρέπει να χρησιμοποιούμε αυτά τα μοντέλα. Για να δούμε λοιπόν τι είναι τα νευρονικά δίκτυα. Τα νευρονικά δίκτυα αντί για να υλοποιούν πολυώνυμα, υλοποιούν μια άλλες κλάσεις συναρτήσεων, οι οποίες για κάποιο λόγο που αν χρειαστεί μπορώ να πω είναι πιο αποδοτικές. Χρειάζονται λιγότερα δεδομένα για την ίδια αναπαράσταση. Υπάρχουν λόγια από αυτό. Λοιπόν, προς το παρόν πρέπει να ακούσουμε. Εφαρμογές μεθόδων πρόβλεψης, μια που μιλήσαμε για τα πρόβλεψη καιρού. Τεράστια μοντέλα για να δούμε τι καιρό θα έχει αύριο. Να η πρόβλεψη. Χρηματιστήριο. Οικονομικά μοντέλα. Γλωσσικά μοντέλα. Τα γλωσσικά μοντέλα στη βάση τους κάνουν προβλέψεις. Θα μιλήσουμε για γλωσσικά μοντέλα αμέσως μετά. Και γι' αυτό ήθελα να μιλήσω και να καταλάβουμε το πρόβλημα της πρόβλεψης. Ρομποτική. Το ρομπότ είναι εδώ. Πρέπει να προβλέψουμε την επόμενη στιγμή σε ποια θέση θα είναι για να πάει. Ιατρική και βιολογία. Πρέπει να προβλέψουμε σε τι κατάσταση θα είναι ο οργανισμός στην κάθε αρρώστια μετά από κάποιο διάστημα, τι δράση θα έχει το φάρμακο μετά από 2 χρόνια, μετά από 3 χρόνια. Βλέπετε το πρόβλημα της πρόβλεψης, έτσι. Και βεβαίως το πρόβλημα της πρόβλεψης είναι εγγενές στην ύπαρξη του ανθρώπου. Εγγενές. Επιλέγουμε προβλέποντας το μέλλον. Άρα βλέπετε πως το κομμάτι της πρόβλεψης δεν είναι μόνο κάτι μαθηματικό. Και δεδομένου ότι αυτά τα μοντέλα προσπαθούν να μιμηθούν και να φτάσουν κοντά στην νοημοσύνη του ανθρώπου, αυτά που επιτελούν και όπως μαθαίνουμε, θα σας το δείξω, μαθαίνουμε το πώς δουλεύει ο εγκέφαλος. Πολλοί από εμάς που ασχολούμαστε με νευρονικά δίκτυα, πέρα από τα μαθηματικά, ασχολούμαστε και προσπαθούμε να μάθουμε και από τις νευροεπιστήμες, αλλά και από τη φιλοσοφία. Διότι όταν φτάσει στη νόηση του ανθρώπου, όλα αυτά δένουν. Λοιπόν, για να δω πάνω. Βλέπετε, εδώ η καμπύλη είναι, άντε τώρα να τη δεις τι γίνεται. Μια τέτοιες καμπύλες έχουμε και πού είμαστε ακόμη στις 2 διαστάσεις. Άμα πάτε σε διαστάσεις εκατομμυρίων, είναι ασύλληπτα, δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς είναι οι καμπύλες που πρέπει να υλοποιήσουν. Να ένα νευρονικό δίκτυο. Θα το εξηγήσω. Αυτό που κάνει εδώ τώρα βάζει τα χαρακτηριστικά, εντάξει. Δηλαδή αν είχαμε γάτα σκύλο θα είχαμε 2, ύψος κτλ. Και θα είχαμε έναν κόμπο. Γιατί ο ένας κόμπος, αν είναι μεγαλύτερος του μηδενός, μας λέει ότι είναι γάτα, αν είναι μικρότερο. Αλλά θα μπορούσαμε να έχουμε, να θέλουμε να προβλέψουμε αν είναι γάτα, αν είναι ένα σκύλος, αν είναι φίδι, αν είναι... Ό,τι ζώο μπόρεσε και σώθηκε με τον κατακλυσμό του Νόε. Άρα μπορούμε να έχουμε χιλιάδες, έτσι. Επομένως βάζουμε επίσης και μερικά χιλιάδες χαρακτηριστικά, έως καμιά φορά εκατομμύρια, γιατί πρέπει να περιγράψουμε όλα τα ζώα. Τον ελέφαντα, την καμιλοπάρδαλη, τη λεοπάρδαλη και όλα αυτά τα πράγματα. Και θα βάζουμε αυτά τα χαρακτηριστικά και η έξοδος θα είναι μεγαλύτερη του μεδόνος, πολύ απλοποιημένα το λέω, για το αντίστοιχο ζώο που μπαίνει στην είσοδο. Τα βαθιά νευρονικά δίκτυα έχουν πολλούς τέτοιους κόμβους. Τι είναι αυτοί οι κόμβοι, θα τους δούμε τώρα.
Αλλά αυτό που προσπαθεί να κάνει το νευρονικό δίκτυο είναι μια συνάρτηση. Όπου βάζεις μια είσοδο και βάζεις μια έξοδο. Μόνο δεν είναι πολυώνυμο, υλοποιεί κάποιες άλλες συναρτήσεις. Συναρτήσεις οι μαθηματικοί δεν έχουν τίποτα άλλο να κάνουν, καινούργιες συναρτήσεις προτείνουν. Για να δούμε τι είναι ένα βρενικό. Βλέπετε, η έξοδος είναι το μοντέλο. Για να μείνουμε εδώ, να δούμε τι είναι ένα βρενικό δίκτυο. Να δούμε στον κόμβο. Α, θα το σπάσω αυτό. Τι είναι αυτό? Ραμόν Ικαγιάδ, ο άνθρωπος που ανακάλυψε τους νευρώνες. 1890, βραβείο Νόμπελ, 1900, και αυτό είναι, βλέπετε εδώ και το όνομά του εδώ, είναι οι νευρώνες στον εγκέφαλο ενός περιστεριού. Τι είναι οι νευρώνες? Έχουμε μια μονάδα, κόμβο. Τι είναι αυτά? Είναι οι συνδέσεις, οι αισθητήρες, τα χαρακτηριστικά, η είσοδος στο σύστημα, και ο κάθε νευρώνας έχει μία έξοδο. Είτε ενεργοποιείται είτε δεν ενεργοποιείται. Είτε μεγαλύτερο του μηδενός, είτε μικρότερο του μηδενός. Βλέπετε, αυτά πάμε λίγο στο μοντέλο. Για να δούμε λοιπόν, μπορούμε να υλοποιήσουμε κάτι τέτοιο εμείς τεχνικά? Άρα ο κάθε κόμβος που σας έδειξα πριν στο νευρονικό δίκτυο είναι μια προσπάθεια του ανθρώπου, μια προσπάθεια, είμαστε πολύ μακριά και αυτό που κάνουμε είναι τελείως διαφορετικά από εδώ, να μιμηθούμε αυτόν τον κόσμο. Έχει εισόδους και έχει και μία έξοδο. Ερώτηση? Οι νευρώνες του κεφούλου μου δεν δουλεύουν καλά ώστε να καθοδηγούν το δάχτυλό μου, ή το υπολογιστής έχει κάποιο πρόβλημα. Να, πώς υλοποιούμε τους νευρώνες. Η είσοδος τι είναι? Είναι τα χαρακτηριστικά που είπα. Δηλαδή, αν είχαμε γάτες σκύλους, χ1, χ2. Μήκος σώματος, μήκος. Όταν όμως έχουμε μεγάλα, έχουμε πολλά χαρακτηριστικά. Το κάθε ένα χαρακτηριστικό πολλαπλασιάζεται με μία παράμετρο. Η παράμετρος αυτή έχει μεγάλη τιμή ή μικρή τιμή. Όταν έχει μεγάλη τιμή, δίνει μεγάλη έμφαση στο συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Έτσι γίνεται και στους νευρώνες στον κεφάλαιο. Εκεί βέβαια δεν είναι, γίνονται με χημικές, ηλεκτροχημικές διεργασίες, εδώ πέρα είναι με αριθμούς. Άρα όλα αυτά τα θρίζουμε και περνάνε από μία μη γραμμικότητα, όπως λέμε, που η έξοδός του είναι η 1 ή 0. Ή μπορεί να είναι -1, 1. Δεν έχει σημασία, δύο καταστάσεις. Οπότε, αν ας πούμε είχαμε τη γάτα, θα είχαμε μόνο δύο κόμβους. Άμα βάζαμε εικόνα γάτας, ας πούμε, θα μας έδινε 1. Άμα βάζαμε εικόνα σκύλου, θα μας έδινε 0. Αυτός είναι το βασικό μοντέλο ενός νευρώνου. Βάζουμε τα χαρακτηριστικά. Τι είναι? Είναι το αντίστοιχο των αισθήσεών μας, η είσοδός μας. Ένας νευρώνας ενεργοποιείται ή δεν ενεργοποιείται. Ενεργοποίηση κατά το μοντέλο μας είναι 1 ή 0 όταν δεν ενεργοποιείται. Ή μπορεί να, όπως είπα, να είναι 1 ή -1. Ερωτήσεις. Αυτός είναι ο βασικός νευρώνας. Η έμπνευση βέβαια του νευρώνα, έχω χρόνο, έτσι, δεν μπορώ να μιλάω με βάση με χρόνο. Εφόσον δεν βαρεθούν τα παιδιά. Τα παιδιά, εγώ κοιτάω τα μάτια τους προς το παρόν. Αν βαρεθούνε, να μην το πούνε. Το μοντέλο αυτό, δεν θα πω, αν θέλετε μπορείτε να με ρωτήσετε, 1935-36, έχει τη βάση του στη φιλοσοφία. Πάει πίσω στο Leibniz, ο οποίος Leibniz θεμελίωσε το διαδικό σύστημα 1-0.
Και το θεμελίωσε σε μια προσπάθεια να αποδείξει αν υπάρχει Θεός ή όχι. Διότι τότε ήταν η εποχή της λογικής και προσπαθούσαν ακόμη και αυτό να τα αποδείξουν. 1 υπάρχει Θεός, 0 δεν υπάρχει Θεός. Μέσα από αυτή τη διαδικασία θεμελίωσε τα... Επειδή όμως ήταν και τέτοιο, πώς το λένε, διπλωμάτης, δεν τα δημοσίευσε αυτά, γιατί ήταν λίγο προσεκτικός, τα βρήκαν αργότερα στις... Εκεί λοιπόν πήγε και προς... Εκεί γνωρίζανε πάρα πολύ καλά ο Warman και Pitts που το προτείνανε το 1933. Εκεί είναι και η αρχή της τεχνητής νοημοσύνης. Η ανακάλυψη του μοντέλου, όχι η ανακάλυψη, η πρόταση του μοντέλου ενός νευρώνα που το είδαμε προηγουμένως. Εντάξει. Άρα ο κάθε νευρώνας κάνει αυτό. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε στα νευρονικά δίκτυα. Βάζουμε πολλούς νευρώνες μαζί και σε πολλά στρώματα. Ο κάθε νευρώνας έχει εισόδους που τις λέμε συνάψεις, τις είδατε στο σχέδιο του Λαμόγγιαγα, και έχει μία έξοδο. Η έξοδος του τι είναι στα απλά μοντέλα, ή 1 ή 0. Η 1 ή 0, η 1 0. Ουσιαστικά παίρνει την είσοδο, να τα δύο χαρακτηριστικά από τη γάτα και το σκύλο, έτσι, σώμα κτλ. Και εδώ τι μας δίνει. Μας δίνει ή 1 ή 0 ή 1 0, εξαρτάται ποια είναι η είσοδο. Ουσιαστικά δηλαδή έχει έναν μαθηματικό μετασχηματισμό από την είσοδο σε 1 και 0. Εδώ μετά βάζουμε ένα άλλο στρώμα, άλλο στρώμα. Ουσιαστικά επομένως αυτό υλοποιεί ισοδύναμα ένα μαθηματικό μοντέλο, διότι βάζεις μια είσοδο και σου δίνει μια έξοδο. Και αποδεικνύεται ότι όταν έχουμε αρκετά μεγάλα τέτοια νευρονικά δίκτυα και σε βάθος και σε πλάτος, μπορούμε να υλοποιήσουμε όσο κοντά θέλουμε μια οποιαδήποτε συνάρτηση με πολύ πιο αποδοτικό τρόπο από ό,τι κάνουν τα πολυόνα. Παρακαλώ, Δεσποινής. Αυτά τα στρώματα τι κάνουν ακριβώς? Έτσι δουλεύει και ο εγκέφαλος. Πολύ ωραία ερώτηση. Ουσιαστικά μετασχηματίζουν την είσοδο σε μία σειρά 1 και 0. Στη συνέχεια αυτό μετασχηματίζει το ήδη μετασχηματισμένο. Έτσι λειτουργεί ο εγκέφαλος. Το μάτι μας έχει γύρω στα 7 στρώματα τέτοιων μετασχηματισμών. Ναι, στο γιατί ήταν κάτι που δεν θα το έλεγα, αλλά αφού μου το πες θα το πω. Πολύ καλές οι ερωτήσεις σας και σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό τώρα είναι ένας πραγματικός νευρώνας, έτσι. Βλέπετε, οι είσοδοι, αυτές οι συνάψεις, θ1, θ2, θ3 το αντίστοιχο, άρα βαρύνουν ανάλογα την είσοδο. Εδώ πέρα έχουμε ηλεκτροχημικές. Ο νευρώνας δε, είτε ενεργοποιείται, δίνει ρεύμα, είτε δεν ενεργοποιείται. Και τι δει, ενεργοποιεί αυτό και η ενεργοποίηση πάει σε έναν άλλο νευρώνα, σε έναν άλλο στρώμα. Έτσι δουλεύει ο εγκέφαλος. Δεν βλέπουμε εικόνες. Αναπαραστάσεις του κόσμου βλέπουμε. Παρακαλώ. Θα το δούμε στη διαδικασία. Εντάξει, έχει τα θ1 και τα θ2, τα οποία είναι οι παράμετροι. Και αλλάζει στη διαδικασία της εκπαίδευσης, έχεις τις εικόνες του σκύλου και τις εικόνες της γάτας και αλλάζεις αυτές τις παραμέτρους συνέχεια, μέχρι ότου οι παράμετροι θα πάρουν τέτοιες τιμές, ούτως ώστε τα λάθη που κάνει το σύστημά σου να είναι ελάχιστο. Έτσι το εκπαιδεύεις. Εκπαιδεύεις όλα αυτά τα θ1, θ2 που είδες. Καταλαβες, τα οποία είναι στα γλωσσικά τέτοια είναι δισεκατομμύρια. Έχουμε δισεκατομμύρια παραμέτρους που εκπαιδεύουμε στα γλωσσικά μοντέλα. Τι είναι? Αυτό είναι στο τελικό στάδιο. Το 1 ή 0, μπράβο.
Μπράβο, μπράβο. Θα πω εδώ πέρα τώρα και νομίζω ότι θα γίνει κατανοητό. Παρακαλώ, Δεσπίνη. Ας πούμε το 1 και το 0 να είναι πάνω από τη συνάρτηση. Μπράβο, ναι, ναι, αλλά αυτό είναι για το τελικό στάδιο. Τα νευρονικά δίκτυα που έχουν πολλά το κάνουν σιγά σιγά αυτό. Μιμούμενοι τον εγκέφαλο. Και υπάρχει λόγος που το κάνει ο εγκέφαλος. Διότι όταν έχεις κάτι πολύπλοκο και προσπαθείς να το μάθεις σε ένα βήμα, είναι πολύ δύσκολο. Θα μπορούσες να το κάνεις, αν είχες 3 εκατομμύρια παραμέτρους. Εάν το κάνεις βήμα-βήμα, στρώμα-στρώμα, μπορείς να έχεις την ίδια κατάληξη, την ίδια ακρίβεια, με πολύ λιγότερες παραμέτρους. Είναι θέμα πώς τα λέμε στα μαθηματικά. Πηγών, οικονομίας. Δηλαδή είναι σε 2 άξονες και συνεχικά. Στον εγκέφαλο. Τα χαρακτηριστικά. Ναι. Όχι, σε πολλούς άξονες, δεν έχουμε 2 χαρακτηριστικά. Ναι. Οι είσοδοι μπορεί να είναι κάποια εκατομμύρια. Άρα δουλεύουμε σε έναν χώρο πολλών εκατομμυρίων. Άρα σε κάθε κόμβο υπάρχουν. Ακριβώς εκατομμύρια. Ας πούμε σε κάθε στρώμα, ας πούμε στην προηγούμενη δίκευση, έναψη, δίευση, Ναι, ναι, ναι. το καθένα είναι διαφορετική συνάρτηση. Όχι, είναι η έξοδος του κόμβου. Ναι, αλλά για να Ο πάει- κάθε κόμβος διαφοροποιεί διαφορετική Ναι, συνάρτηση. αλλά για να διαφοροποιήσει, ας πούμε το ψ1 είναι διαφορετικά από το ψ2 ή κάποιο. Ναι, βεβαίως. Και ο λόγος είναι αυτός. Αυτό είναι θ1, θ2. Αυτό είναι θ3, θ4. Αυτό είναι θ5, θ6. Είναι ανεξάρτητα. Κατάλαβες. Και οι τιμές τους, αυτό είναι άλλο θ. Άρα ο κάθε κόμβος υλοποιεί άλλη συνάρτηση. Και αυτά τα δισεκατομμύρια κάθε φορά τα αλλάζεις, έτσι ώστε στη διαδικασία της μάθησης, ότι τελικά στις εικόνες που έχεις, το λάθος να είναι ελάχιστο. Αυτή ακριβώς κάνει το νευρονικό δίκτυο. Εντάξει. Προηγουμένως υλοποιούσαμε την έξοδο, βάζαμε είσοδο και παίρναμε έξοδο που τι ήταν αυτό εδώ, ένα πολυώνυμο. Τώρα δεν είναι πολυώνυμο, είναι μια αντίστοιχη συνάρτηση η οποία υλοποιείται με βάση απλά στοιχεία. Που είναι αυτά, 1 ή 0 που είναι οι νευρώνες. Διότι αυτό κάνει και ο εγκέφαλος. Άλλη ερώτηση. Αντιληπτό. Λέγε μου, συνέχισε. Να αποφασίσει ότι είναι 1 ή 0, δεν πρέπει να υπάρχει μια συνάρτηση. Όχι, διότι ξεκινάς αφαίρετα από τιμές των θ. Τυχαία. Οπότε την ώρα που βάζεις μια είσοδο, αυτό θα σου βγάλει μια έξοδο. Στην αρχή θα είναι παράλογη η έξοδος. Αλλά στη συνέχεια, αλλάζοντας συνέχεια τις τιμές, συγκλίνεις τη λύση. Εντάξει, αυτό είναι βασική αρχή στα μαθηματικά, στην αριθμητική ανάλυση. Ξεκινάς αφαίρετα από κάποιες τιμές και σιγά ο αλγόριθμος σου συγκλίνει προς τη λύση. Ή σε πολλές λύσεις ή κατά προσέγγιση στη λύση. Κατάλαβες, είναι αυτό που λέμε η διαδικασία εκμάθησης. Και βεβαίως όταν έχεις δισεκατομμύρια παραμέτρους, η εκμάθηση μπορεί να σου πάρει ένα εξάμηνο. Να τρέχει ο υπολογιστής σε ένα εξάμηνο. Και γι' αυτό διαβάσατε για το DeepC και τα λοιπά. Με το chat αυτοί βρήκαν έναν τρόπο ώστε να εκπαιδεύεται πολύ πιο γρήγορα. Να μην μπαίνει 6 μήνες. Άλλη ερώτηση. Βλέπετε. Άρα ουσιαστικά ο εγκέφαλος και τα νευρονικά δίκτυα παίρνουν την είσοδο που είναι τα χαρακτηριστικά και συνέχεια μετασχηματίζουν. Παίρνουν την είσοδο. Αυτή είναι η έξοδος. Πόσους νευρώνες έχουμε εδώ? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Βλέπετε. Ο κάθε νευρώνας δίνει ή 1 ή 0. Επομένως τώρα η συγκεκριμένη είσοδος, που είναι τα δεδομένα μας, μετασχηματίζονται σε μια σειρά από 1 ή 0. Αυτά στη συνέχεια μετασχηματίζονται σε κάτι άλλο. Αυτός είναι ο τελευταίος μετασχηματισμός και στην έξοδο αυτά γίνονται πάλι δεκαδικά και δίνει 1 ή 0 δεκαδικό, που σημαίνει γάτα ή σκύλος, ας πούμε, σε αυτή την περίπτωση. Είναι ακριβώς ό,τι γίνεται στην περίπτωση του εγκεφάλου. Αλλά αυτό που πρέπει να κρατήσετε υπόψη είναι ότι ουσιαστικά
αυτοί οι διαδοχικοί μετασχηματισμοί υλοποιούν μία σχέση εισόδου-εξόδου. Είναι ένα μαθηματικό μοντέλο προσέγγισης, ούτως ώστε να υλοποιούν πολύπλοκες συναρτήσεις. Δεν θα το έλεγα αυτό, είναι πολύ σημαντικό, με ρώτησες. Και γιατί τα μετασχηματίζει ο εγκέφαλος. Διότι η πληροφορία που παίρνουμε έχει πάρα πολύ μεγάλη επικάλυψη. Δηλαδή, αυτό που διαφοροποιεί το σκύλο από την γάτα, το χρώμα, οι τρίχες, είναι πληροφορίες που είναι κοινές. Ο εγκέφαλος, επομένως, τι κάνει μέσα από την εξέλιξη και των 2 χρόνων. Τα διαφορετικά στάδια τα κάνει έτσι ώστε στο τελικό στάδιο οι κλάσεις να είναι όσο γίνεται ανεξάρτητες μεταξύ τους. Άρα, αυτός ο σταδιακός μετασχηματισμός αφαιρεί επικαλύψεις που υπάρχουν στα δεδομένα, ούτως ώστε τελικά η τελική απόφαση να πάρθει σε τι? Στα ουσιώδη χαρακτηριστικά τα οποία διακρίνουν τα είδη που είναι στην ίσο. Υπάρχει μεγαλείωση στην είδη. Εντάξει, και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Λοιπόν, οι εφαρμογές είναι άπειρες. Είδαμε κάποιες εφαρμογές για την πρόληψη, για την πρόβλεψη, αλλά και για την ταξινόμηση. Καταλαβαίνετε, έτσι θέλουμε να ταξινομήσουμε κακοήθιοπο, καλοήθιοπο, θέλουμε να ταξινομήσουμε αυτοκίνητο από ποδήλατο, θέλουμε να ταξινομήσουμε διάφορες κατηγορίες και βεβαίως και άμα έχουμε κοινωνικά δεδομένα, τάσεις στην κοινωνία, α, β, γ. Επομένως, αυτές είναι οι 2 βασικές πυλώνες της μηχανικής μάθησης. Πρόβλεψη και ταξινόμηση. Ουσιαστικό αυτό θέλουμε να έχουμε μια καμπύλη μαθηματική. Μπορούσαμε να την υλοποιήσουμε με πολυώνυμα, αλλά αυτό θα ήθελε πολύ περισσότερους συντελεστές να μάθουμε και θα ήταν ακόμη πιο δύσκολο. Ένας πιο οικονομικός τρόπος είναι να έχουμε πολυστρωματικούς μετασχηματισμούς, γιατί με αυτόν τον τρόπο μαθαίνουμε σιγά σιγά. Το ίδιο ισχύει και με τον τρόπο που μαθαίνει ο άνθρωπος, έτσι. Για να πας στο πανεπιστήμιο έχεις μάθει το α, μετά το β, μετά έχεις μάθει σιγά σιγά. Έχεις διάφορα στρώματα. Διότι με αυτόν τον τρόπο, κατά κάποιο τρόπο, αναλύεις το δύσκολο πρόβλημα σε μικρότερα. Αυτός είναι όλος ο συλλογισμός. Για να δούμε τώρα κάποιες εφαρμογές. Τα γλωσσικά μοντέλα που είναι και της μόδας τώρα, έτσι, τώρα είμαι απόλυτα, άμα βγεις με το φίλο σου ή με τη φίλη σου, άμα βγεις σε ένα καφεδάκι, τι θα μιλήσεις? Με τα γλωσσικά μοντέλα θα μιλήσεις. Κοίταξε τα δεν αντιδρούν. Καλά, για τα γλωσσικά μοντέλα θα μιλήσετε. Ω, μπράβο! Αυτό ήθελα να σας πω. Αλλά είναι της μόδας, αυτό ήθελα να πω. Για να δούμε. Είναι νευρονικά δίκτυα. Αυτά που είδατε. Λίγο διαφορετικά είναι, αλλά δεν πειράζει. Αυτός είναι το. Στρώματα, νευρώνες, η είσοδος, έξοδος, 1, 0, αυτό κάνουμε. Με κάποιο διαφορετικό τρόπο. Με δισεκατομμύρια παραμέτρους. Ο εγκέφαλός μας πόσες νευρώνες έχει? Περίπου στους 80 με 100. Και πόσες συνάψεις? Γύρω στα 3 εκατομμύρια. Έτσι, έχει πολύ περισσότερες παραμέτρους. Αλλά αυτό εδώ πέρα χωράνε εδώ, έτσι και όταν λειτουργεί ο εγκέφαλος, δεν χρειάζεται να έχει πυρηνικό εργοστάσιο για να το δείξει, έτσι. Κάθε λέξη της γλώσσας κωδικοποιείται με έναν αριθμό. Με έναν κώδικα. Γιατί εμείς δεν έχουμε κώδικα, αλλά εμείς καταλαβαίνουμε έτσι τις λέξεις, τις μαθαίνουμε σιγά σιγά, όχι ότι τις κατανοούμε, αλλά σιγά σιγά όπως προχωράμε,
κατανοούμε και έχουμε κάθε λέξη, δεν χρειάζεται να τη ζητήσουμε έναν κωδικό. Κάθε λέξη βέβαια είναι μία. Έχει τον κωδικό τη, παπάς, μαμά, ένας κωδικός είναι, αλλά έχει και τη διάσταση της εμπειρίας μέσα από τον κόσμο. Εδώ πέρα, μπαμπάς δεν το καταλαβαίνει, του δίνουμε έναν αριθμό. Λοιπόν, αν έχουμε 30.000 λέξεις, ένα λεξιλόγιο συνήθως έτσι είναι τώρα, έχουμε 30.000 κωδικούς. Η λέξη τάδε είναι ο κωδικός 1, η λέξη τάδε είναι ο κωδικός 2, ψηφιοποιημένος με τέτοια, αλλά δεν έχει μεγάλη σημασία. Αλλά κάθε λέξη κωδικοποιείται με έναν κωδικό αριθμό. Κατά τη διαδικασία της εκπαίδευσης, ξέρουμε τώρα τι είναι εκπαίδευση και ξέρουμε τι είναι πρόβλεψη. Τα ξέρουμε όλα. Πώς γίνεται η εκπαίδευση, βάζει τη φράση. Η φράση αυτή μπορεί να είναι 10 σελίδες ή 5 σελίδες, έτσι. Θα το κάνουμε ένα παράδειγμα. Και τι κάνεις, παίρνεις λέξη-λέξη και προσπαθείς να αλλάξεις τους συντελεστές του νευρονικού δίκτυου, ώστε να μπορείς να προβλέψεις την επόμενη λέξη. Αυτό κάνει τα γλωσσικά μοντέλα. Αυτό κάνει. Έτσι εκπαιδεύουν τα δισεκατομμύρια θήτα παραμέτρους που έχει το νευρονικό δίκτυο. Κατά τη διαδικασία της εκπαίδευσης, οι έξοδοι του δικτύου αντιστοιχούν σε πιθανότητες. Άρα τι γίνεται, βάζεις μία φράση, θα δούμε ένα παράδειγμα. Αυτός που μας μιλάει δεν τα έχει και πολύ σώμα, λέω. Εντάξει, βάζεις τη λέξη. Λοιπόν, άρα του λες, αυτή είναι η φράση. Τότε τι κάνεις, βάζεις αυτό που μας μιλάει δεν τα έχει και πολύ, η έξοδος πρέπει να αλλάξει τις παραμέτρους στη διαδικασία της εκπαίδευσης, ούτως ώστε η πιθανότητα που αντιστοιχεί στη λέξη σώα να πάρει τη μέγιστη τιμή. Αυτό κάνουν για κάποιο λόγο. Αυτό κάνουν τα γλωσσικά μοντέλα. Δεν έχουν την εμπειρία του κόσμου. Παίρνουν φράσεις, προβλέπουν και προβλέπουν με πιθανότητες. Ένα παράδειγμα. Παθαίνοντας όμως, πριν πάμε στο παράδειγμα, να προβλέπουν την επόμενη λέξη και πώς το μαθαίνουν. Έχοντας στη διάθεσή τους εκατομμύρια κείμενα από το ίντερνετ, από όλες τις βιβλιοθήκες που υπάρχουν, από όλα, φαντάστε εδώ. Άρα παίρνουν όλα αυτά τα κείμενα, ακριβώς πώς γίνονται δεν το ξέρουμε, και παίρνουν ένα κείμενο και το δίνουν το κείμενο και το μαθαίνουν να προβλέπει την επόμενη λέξη κάθε φορά. Μετά παίρνουν άλλο κείμενο, δισεκατομμύρια κείμενα. Το ίντερνετ, από παντού, από το Wikipedia. Τι γίνεται, μαθαίνοντας, προσαρμόζοντας το νευρονικό δίκτυο της παραμέτρους θ, ούτως ώστε να μπορούν να προβλέπουν όντως την επόμενη λέξη, γιατί στη διαδικασία της εκπαίδευσης ξέρεις ποια είναι η επόμενη λέξη, έχεις το κείμενο. Έτσι δεν είναι. Τότε με κάποιο τρόπο τον οποίο ακόμη δεν έχουμε καταλάβει, οι μηχανές αυτές μαθαίνουν τη δομή της γλώσσας. Μέσα από τη χρήση της. Μαθαίνουν το συντακτικό. Όταν λέω μαθαίνουν το συντακτικό, έμεσα, δεν ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται. Αλλά μαθαίνουν σημαίνει ότι την ώρα που μας βγάζουν και παράγουν κάποια κείμενα, το συντακτικό τους είναι πολύ καλό. Συνήθως. Γιατί είναι με πιθανότητες. Μαθαίνουν τη γραμματική και μαθαίνουν να παράγουν κείμενα σαν απαντήσεις σε ερωτήσεις. Αυτό βέβαια, ξέρετε, έχει ανοίξει μεγάλο διάλογο και ερωτήματα στο πώς μαθαίνουν οι εγκέφαλοι. Και επειδή τα τελευταία χρόνια έχω μια γανούλα και την παρατηρώ στο πώς αναπτύσσει τη γλώσσα, δεν είναι πολύ μακριά από αυτό εδώ. Γιατί οι λέξεις που χρησιμοποιεί στην αρχή δεν έχει αίσθηση του τι σημαίνει και απλώς μιμείται και θυμάται. Και η ερμηνεία και η κατανόηση έρχεται σιγά σιγά. Παρ' όλα αυτά έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιεί το σωστό συντακτικό και τη σωστή γραμματική. Άρα τώρα τίθεται το θέμα. Πώς μαθαίνουμε να μιλάμε. Το απασχολεί πλέον πολύ τους γλωσσολόγους και τους φιλοσόφους. Άρα βλέπετε ότι αυτά, τα μοντέλα αυτά, άνοιξαν καινούριους δρόμους και έθεσαν καινούργια ερωτηματικά όσον αφορά την ίδια τη φύση, να καταλάβουμε και να κατανοήσουμε την ίδια τη φύση του ανθρώπου. Δεν ξέρω πώς είναι, δεν τα ξέρουμε, τα μαθαίνουμε. Για να κάνουμε ένα παράδειγμα τώρα. Υπάρχει μια ερώτηση. Μισό λεπτό. Τι είναι, μήπως ότι θα πάει εδώ. Όχι, να. Ναι.
Παρακαλώ. Δεσποινής. Άρα αυτό λειτουργεί με παρόμοιο τρόπο μάλλον που λειτουργεί και το μυαλό. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Δεν το ξέρουμε. Οι θεωρίες, η επικρατέστερη θεωρία μέχρι τώρα ήταν η θεωρία του Τσόμσκι, ότι έχουμε ειδικά δομές στον εγκέφαλο. Σίγουρα έχουμε συγκεκριμένες δομές στον εγκέφαλο, αλλά πώς ακριβώς μαθαίνει τη γλώσσα το παιδί, δεν το γνωρίζουμε. Στα επιμέρους. Ή πώς μαθαίνουμε όλοι μας τη γλώσσα. Σίγουρα τη μαθαίνουμε μέσα από την κρίση, από τη χρήση της γλώσσας, διότι η γλώσσα τη χρησιμοποιούν σωστά και άνθρωποι που δεν έχουν πάει στο σχολείο, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, ένα μοντέλο. Κατά τη διαδικασία της εκπαίδευσης, ας πούμε ότι του δίνουμε εκείνη τη στιγμή η φράση εισόδου είναι αυτή. Με τι γεμίζουμε το ποτήρι μας στην ταβέρνα? Η είσοδος. Η έξοδος είναι μία σειρά πιθανότητες. Πόσες πιθανότητες? 30.000 πιθανότητες, μία πιθανότητα για κάθε μία από τις 30.000 λέξεις. Επειδή εμείς στη διαδικασία της εκπαίδευσης ξέρει ότι το επόμενο θα ήταν μισό λεπτό. Πάλι πήδηξε ένα. Δεν είναι αυτό. Ένα slide. Ένα slide. Να, στη διαδικασία τώρα της εκπαίδευσης, έστω ότι έχουμε πήγαμε στην ταβέρνα και γεμίζαμε τα ποτήρια μας με, η επόμενη φράση, η επόμενη λέξη θα είναι με κρασί. Τότε τι κάνουμε? Αλλάζουμε όλες τις παραμέτρους, ώστε η πιθανότητα από τις 30.000 λέξεις, βλέπετε κάθε λέξη αντιστοιχεί σε κάποιο κωδικό, έτσι, από 1 έως 30.000, μεγιστοποιούμε τις πιθανότητες, ούτως ώστε η πιθανότητα στην έξοδο που αντιστοιχεί στη λέξη κρασί να πάρει τη μεγαλύτερη τιμή. Έτσι γίνεται η εκπαίδευση. Για κάθε φράση. Βάζουμε επομένως όλο το κείμενο, λέξη, λέξη και αλλάζουμε τις παραμέτρους κάθε φορά, ούτως ώστε να μεγιστοποιείται η τέτοια, επειδή έχουμε δισεκατομμύρια, η πιθανότητα στην επόμενη λέξη να πάρει τη μεγαλύτερη της τιμή. Στις 30.000 αυτές λέξεις, είναι και η λέξη με διαφορετικές καταλήξεις. Ναι. Σημεία στίξεως. Τώρα βέβαια πώς θα υλοποιούν αυτοί, μπορεί να κάνουν διάφορα τεχνάσματα, ας πούμε, αλλά αυτό κανένας δεν το ξέρει, κώδικες είναι και στίχοι. Αλλά η περιουσία είναι αυτή εδώ. Άρα έτσι γίνεται η εκπαίδευση. Μόλις εκπαιδευτεί το δίκτυο, τι σημαίνει? Ότι όλα τα θήτα, τα δισεκατομμύρια θήτα των νευρώνων έχουν συγκεκριμένη τιμή. Τότε έχει τελειώσει η εκπαίδευση. Και του δίνουμε αυτή τη φράση. Τότε αυτό θα απαντήσει. Τα ποτήρια τα γεμίζουμε με κρασί ή με μπύρα ή με νερό. Γιατί από άλλη φράση υπήρχε κάποια όταν είμαστε στην ταβέρνα γεμίζουμε τα ποτήρια με μπύρα. Ή όταν είμαστε, αφού εκπαιδεύεται σε εκατομμύρια κείμενα, κοιτάει τι ήταν παρόμοιο, τι ήταν παρόμοιο, και εφόσον ταβέρνα συσχετίζει ποτήρια κτλ. Και αυτό μπορεί να απαντήσει πολύ σωστά. Ή με μπύρα ή με νερό ή με. Παρακαλώ. Είναι τυπογραφικό ότι πάνω. Για πες. Ότι το πρώτο με είναι 19.345 και το κάτω είναι. Προφανώς. Ναι, ξέχασα. Ναι, δεν είναι τυπογραφικό, είναι δικό μου λάθος. Είναι ηλεκτρονικό. Ευχαριστώ πολύ, να πάω να το διορθώσω. Ευχαριστώ. Καταλάβατε τώρα ποια είναι η πεμπτουσία αυτού του πράγματος. Έτσι λειτουργούν. Άρα τα γλωσσικά μοντέλα λειτουργούν με πιθανότητες. Εμείς δεν λειτουργούμε με πιθανότητες. Εμείς λειτουργούμε με έννοιες, με ιδέες. Έτσι. Γιατί ξέρουμε τι είναι το κρασί. Έχουμε την ψυχολογική διάσταση του κρασιού. Έχουμε την εμπειρία του να είμαστε σε ένα μπαρ και να πίνουμε. Έτσι. Η μηχανή δεν το έχει αυτό. Η μηχανή βγάζει πιθανότητες. Δεν έχει έννοιες. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διαφορά. Άρα η νοημοσύνη των μηχανών είναι διαφορετική από την νοημοσύνη των ανθρώπων. Χειρότερη.
καλύτερη. Έτσι αυτό θα μπορούμε να το συζητήσουμε. Είναι νοημοσύνη, σαφώς είναι νοημοσύνη. Αν ορίσουμε την νοημοσύνη ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να δίνει απαντήσεις και να λύνει προβλήματα. Με τι βαθμό ή σε τι βαθμό, συζήτηση. Πώς και γιατί, συζήτηση. Εντάξει. Αυτή λοιπόν είναι όλη η ιστορία εδώ. Κάποια μαθηματικά μοντέλα που είτε κάνουν πρόβλεψη είτε ταξινομούν και μέσα όσον αφορά αυτά τα μοντέλα εκπαιδεύονται και μαθαίνουν τη γλώσσα, τη δομή της γλώσσας με έναν τρόπο τον οποίο δεν έχουμε καταλάβει ακόμη. Δεν το ξέρουμε, δεν μπορούμε να το παρακολουθήσουμε. Δηλαδή η επιστημονική κοινότητα την ώρα που βγήκαν αυτά έχει μείνει έκτατη, δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Δεν είναι ερμηνεύσιμη. Δίνουν απαντήσεις και γι' αυτό οι απαντήσεις που δίνουν μπορεί καμιά φορά να είναι και τρελές. Θα σας δώσω λοιπόν τώρα μερικά τέτοια παραδείγματα και θα ολοκληρώσω. Αναφέραμε διάφορα παραδείγματα. Τι είναι αυτά εδώ? Αυτό είναι ένα βανάκι έτσι, ένα φορτηγό. Εδώ είναι μια κότα, μια φραγκόκοτα. Αν δεν κάνω λάθος, και εδώ τι είναι, ένα τέμενος από την Ινδία. Το δίνουμε στον υπολογιστή. Είσοδοι, έτσι, τα χαρακτηριστικά τους, έχει ένα δωρείο, έχουν μάθει να διαχωρίζουν το καθετή και πραγματικό υπολογιστής απαντάει αυτοκίνητο, κότα, διαταράσσουμε την εικόνα αυτή, προσθέτουμε κάποιον ειδικό φόρμα, κάποια διαταραχή. Και η εικόνα που προκύπτει είναι αυτή. Από αυτή παίρνουμε αυτή. Βλέπετε καμία διαφορά εσείς? Όχι. Όποιον και να ρωτήσω από εσάς θα μου δείτε αυτοκίνητο, φραγκόκοτα, τέμενος. Η απάντηση του υπολογιστή ότι αυτά εδώ πέρα είναι καμιλοπάρδαλες. Άρα, μπορείς τα συστήματα αυτά, εάν θέλεις, να τα εξαπατήσεις. Άρα, βλέπετε το κίνδυνο που έχουν αυτά τα μοντέλα, εάν θα πέσουν σε χέρια κακόβουλων χρηστών. Για φανταστείτε τώρα στα αυτόματα αυτοκίνητα που θα βλέπουν και θα κάνουν, να πάει κάποιος και να αλλάξει το stop, να το αλλάξει και να βάλει, ο άνθρωπος θα βλέπει ότι είναι stop, ο υπολογιστής θα βλέπει 100 χιλιόμετρα την ώρα. Δεν είναι σενάριο αυτό, η επιστημονική κοινότητα προσπαθεί να το αντιμετωπίσει. Κοιτάξτε τι καταπληκτικές φωτογραφίες μου έβγαλε το υπολογιστή, του δώσα να φτιάξουμε ένα εξοχικό σπίτι. Καταπληκτικό, Καταπληκτικό δεν είναι? Έχει κάποιο πρόβλημα. Αλλά είναι καταπληκτικό. Δεν μπορεί να πεις, καταπληκτικό. Για σκέψου, του λες, φτιάχνουμε ένα εξοχικό και σχεδιάζει ατόματα, πράγματα εδώ. Τι του λείπει του υπολογιστή? Η εμπειρία του κόσμου. Καλό είναι αυτό εδώ να είσαι στην Μύκονο, ας πούμε, και να βλέπει το χειμώνα τι θα γίνει, να είσαι στα κουνούπια. Για να πιάσει ο αέρας, αυτό που έχει βάλει τις κάρες πάνω από την κουζίνα. Ανεβαίνεις πάνω σε δει μαμά σου και τα παπούτσα πάνω από τον τέτοιο, τελείωσε. Λέγε μου δεσποινής. Άρα, τα μοντέλα αυτά χρησιμοποιούν την πιθανότητα. Είναι ευάλωτα, πολύ ευάλωτα και δεν έχουν την εμπειρία του κόσμου. Ο άνθρωπος ζει μέσα στον κόσμο. Η φύση του ανθρώπου είναι ότι υπάρχουμε μέσα στον κόσμο, ως κοινωνικά όντα. Και μέσα από την εμπειρία μας, μέσα από τον κόσμο, επικοινωνούμε και δημιουργούμε. Αυτά δημιουργούν μέσα από τις πιθανότητες. Κάποιος σήκωσε ένα χεράκι. Τι είπα, το λάμπο. Ναι, λείπει ο τύπος, ναι. Αυτά. Τώρα, σας έχω βάλει ερωτήματα. Μετά από αυτά που ακούσαμε. Μπορούμε να την εμπιστευόμαστε την τεχνητή νοημοσύνη όταν αυτά που μας προτείνει, πάντα. Ερωτήματα να τα ολοκληρώσουμε και θα συζητήσουμε. Εγώ
Συνταξιούχος είμαι, μπορούμε να κάτσουμε το βράδυ. Μπορεί να μας λύνει προβλήματα ή να μας γράφει εκθέσεις ή να μας δίνει απαντήσεις. Ναι, πολύ εύκολα μπορεί να μας το κάνει. Είναι αυτό καλό ή κακό? Τι κινδύνους εμπεριέχει? Και αυτό θα μας συζητήσουμε. Η τεχνική ιδιωτικοσύνη έχει ηθικές αξίες. Ο άνθρωπος ο Σον ζει κάτω μόνο από ηθικές αξίες, οι οποίες μπορεί να τις αλλάζει όσο και εγώ από χρόνια σε χρόνια και περιόδους. Αλλά δεν υπάρχει κοινωνία που να μην βασίστηκε σε ηθικές αξίες. Διότι είμαστε κοινωνικά όντα και ζούμε σαν ομάδα. Εγκυμονεί η τεχνική δημοσύνη κινδύνους για τη δημοκρατία. Με αυτά που ακούσαμε. Πρέπει να φοβόμαστε την τεχνική δημοσύνη ή να τη χρησιμοποιούμε σαν ένα καταπληκτικό εργαλείο, χρήσιμο εργαλείο, αλλά πάντοτε να είμαστε και ενήμεροι για τους κινδύνους τους. Μπορούμε να συζητήσουμε, μπορούμε να ρωτήσετε και από αυτά που είπα, αλλά μπορούμε και να συζητήσουμε ή να προβληματιστείτε σε αυτά πέρα τα πράγματα, όταν μπορέσουμε σήμερα με τους δασκάλους σας. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ερωτήσεις, συζητήσεις, ό,τι θέλετε. Θα κάνουμε και διάλειμμα, οπότε μπορείτε να το... στο διάλειμμα. Όπως θέλετε. Ωραία. Να ρωτήσω γενικά όλα αυτά που χρησιμοποιεί για να φτιάξει τα φωτογράφια και τις εικόνες. Έχει ρωτήσει? Όχι. Όταν έχει ρωτήσει, του έχουμε δώσει ουσιαστικά όλη την ανθρώπινη γνώση που είναι καταγεγραμμένη αυτή τη στιγμή. Μιλάς για τον νόμο ή όχι? Όχι. Διότι αυτοί έπρεπε να πληρώσουν δικαιώματα και αυτή τη στιγμή υπάρχει μια ολόκληρη ερευνητική προσπάθεια ούτως ώστε να μπορούμε να προσπαθούμε μάλλον να βρούμε τι έχει χρησιμοποιήσει. Έχω γράψει εγώ ένα βιβλίο το οποίο το έχουν χρησιμοποιήσει χωρίς να μου το έχουν δώσει ούτε αναγνώριση, ούτε χρήματα, ούτε τίποτα. Πάω λοιπόν και λέω, ή θα λέω γιατί αυτό είναι ερευνητικά, κοιτάξτε να δείτε, έχουν χρησιμοποιήσει το βιβλίο. Τώρα το βιβλίο μου είναι ένα από τα εκατομμύρια, δεν ξέρω πόσα κείμενα έχουν δει. Προσπαθούμε τώρα σαν επιστημονική κοινότητα να μπορούμε να βρούμε τρόπους ούτως ώστε να ανιχνεύουμε εάν η συγκεκριμένη πηγή έχει χρησιμοποιηθεί και αν αυτό εδώ πέρα βρεθεί θα μπορεί ο συγγραφέας να ζητήσει την αποζημίωσή του. Είναι παράνομο. Υπάρχουν νόμοι, ας πούμε για τα προσωπικά δεδομένα που υποχρεούνται στην Ευρώπη να τα χρησιμοποιούν. Οι νόμοι αυτοί δεν είναι παγκόσμιοι. Σε άλλες χώρες έχουν άλλα δεδομένα. Αλλά οι νόμοι ισχύουν κάτω από δημοκρατικά καθεστώτα. Στην Κίνα δεν ισχύει. Στην Κίνα σε παρακολουθούν και το ξέρουν. Και το μεγάλο ερωτηματικό τώρα υπάρχει τι θα γίνει στην Αμερική. Κατά πόσον θα γίνουν σεβαστοί οι νόμοι. Δεν ξέρω αν διαβάσατε και δεν κάνω πολιτική τώρα. Μιλάω σαν ακαδημαϊκός που έχω χρέος, κατά την τεχνική μου άποψη, το πρώτο πράγμα να μπορώ να μεταδίδω είναι αυτό που λέω δημοκρατικό ήθος. Και τι σημαίνει δημοκρατία? Σημαίνει ελευθερία στους πολίτες και ελευθερία άποψης. Εάν λοιπόν και μιλάω με αυτή τη διάσταση που έχω χρέος να την κάνω, ο Τραμπ με το Μάσκ πάνε για να βρουν παρατυπίες και σκάνδαλα και σκαλίζουν τα τραπεζικά δεδομένα. Αυτό είναι παράνομο, διότι για να το κάνεις αυτό πρέπει να πάρεις άδεια από εισαγγελέα και όλα αυτά τα πράγματα. Και στην Αμερική. Βγήκε όμως ο Τραμπ και είπε ότι έτσι κι αλλιώς λέει οι νόμοι στην Αμερική κατά παντού.
βλέπετε τους κινδύνους που έχει. Στην Κίνα, στην οποία έχω ζήσει 3 χρόνια, έχουν κάνει ένα σύστημα διαβάθμισης των πολιτών. Ανάλογα το τι κατεβάζουν, τι βιβλία αγοράζουν, αν έχουν πληρώσει τους, δεν ξέρω τι στοιχεία κοιτάνε. Και υπάρχουν η διαβάθμιση, ουσιαστικά. Επομένως μετά, εάν θες να πάρεις δάνειο ή να διοριστείς σε μια θέση, κοιτάνε αν σε έχουν κάνει ταξινομημένο σε πολίτη τάδε κατηγορίες, αυτά τα συστήματα υπάρχουν. Βλέπετε λοιπόν τους κινδύνους που υπάρχουν. Και επομένως η ανάγκη των νόμων, αλλά θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι οι νόμοι έχουν νόημα μόνο σε δημοκρατικά καθεστώτα όπου υπάρχει διάκριση εξουσιών. Σε μη δημοκρατικά καθεστώτα, όπου δεν υπάρχει διάκριση εξουσιών, οι νόμοι δεν έχουν κανένα λόγο ύπαρξης, παρά ένα πρόσχημα.